Και περνάμε λοιπόν στον πρώτο δεύτερο ρεάκτορ και καινούργιο μέλος της ομάδας, ένα δυνατό χειροκρότημα για τον Ερμή Σαχαρόπουλο. Καλησπέρα σας. Λέγομαι Ερμή Σαχαρόπουλος και είμαι πληροφορικάλιος. Είμαι από αυτούς. Και επειδή είδα ότι γίνανε διάφορα κοινωνικά πειράματα, θα ήθελα να ρωτήσω κιόλας πώς από το κοινό ασχολούνται με την πληροφορική. Πάρα πολύ ωραία. Μπορούμε να θέλετε να γίνουμε φίλοι μετά. Να λέω μετά εννοώ πιο μετά. Να λέω πιο μετά εννοώ στο ίντερνετ. Λοιπόν, συνήθως όταν το λες αυτό ότι είσαι πληροφορικάριος, πάντα κάποιος θα σε κοιτάξει λίγο συνωμοτικά. Θα σου κάνει ένα κουμπί από το κεφάλι να πατήσει λίγο παραπέρα. Θα έρθει να σου στηρίξει, α πούμε, κακάρι Facebook. Και το θέμα είναι πως κάτι για το οποίο δεν σε προετοιμάζει ποτέ κανείς είναι πως για την υπόλοιπη ζωή σου θα θεωρήσει υπεύθυνος για οτιδήποτε και ειδικός έχει οθόνες, κουμπάκια, καλώδια, ρήτρα ή το οτιδήποτε. Θα σας περιγράψω πως μάλλον φαντάζεται ο περίγυρός μου από αυτά που ζω ότι είναι μια μέρα στη σχολή μου. 9 με 11. Χακάρισμα Facebook. Το πιο σημαντικό μάθημα. Με αυτό ξεκινάμε την ημέρα. 11-1. Πέρασμα καναλιών σε τηλεόραση. Μία κύκλη σπουδών. Με αποκωδικοποιητή ή χωρίς. 3-5 μάθημα κορμού. Σπάσιμο iPhone. 5-7. Εργαστήρι. Πιο χαλαρό. Πώς να κλείσω φθηνά εισιτήρια με Ryanair. 7-9. Τα αγαπημένα μου. Κάτι μου έβγαλε στην οθόνη. Αποκωδικοποίηση. Λύσεις. Και ένα τελευταίο για το κλείσιμο, εργαστήριο. Αυτό. Φτιάξε μια εφαρμογή και γίνε πλούσιος. Δυστυχώς η σχολή δεν έχει τίποτα από όλα αυτά, αλλά αυτό δεν εμποδίζει τους πληροφορικάριους να βλέπουν συχνά σε καταστάσεις που δεν θα ήθελαν καθόλου να βρίσκονται. Να σε παίρνει η θεία τηλέφωνο από το χωριό, η οποία αγόρασε τάμπλετ για πρώτη φορά στη ζωή της και είναι και τριμμένη. Και να σου λέει να τις μάθεις ίντερνετ και Facebook, γιατί εσύ ξέρεις από αυτά. Κάνω τηλέφωνο μου και έχει κεραία. Αλλά τη την έκανα εγώ πιστεία. Το ίδιο καλοκαίρι είχαμε πάει κάμπινγκ στην ΑΝΑΦ. Ξέρετε, ελεύθερο. Οπότε την παίρνω και εμένα τηλέφωνο. Και τη λέω, έλα θεία, να σου πω. Είμαι εδώ στο κάμπινγκ με τα παιδιά και έχω ανάψει μια φωτιά και εσύ που ξέρεις από αυτά, για πες μου, πώς θα κάνει ένα παστίτσιο. Όπως και να έχει, η τεχνολογία πλέον είναι παντού, ψαρωτική. Και πολλές φορές, σαν να δημιουργεί περισσότερα προβλήματα, όπως αλλήνει, πάμε να δούμε μαζί ένα πάρα πολύ ωραίο παράδειγμα. Έχετε πάει σε έξυπνες τουαλέτες μαγαζιών? Έχετε παίξει αυτό το διαδραστικό παιχνίδι? Πάμε να το κάνουμε μαζί. Πρώτο λεπτό, πιένεις μέσα. Πρέπει να κλείνεις τα χέρια σου, το είπαμε και πριν. Πας στο σακούνι, το κοιτάς, είναι αυτόματο, έχεις τη δίκα. Οπότε πας λοιπόν και κάνεις έτσι, είναι από αυτά που έχουν αυτόν τον αφρό που μία στο καμία, οπότε συνεχίζεις και κοιτάς πώς θα αποκωδικοποιήσεις τη βρύση. Η βρύση και αυτή δεν φαίνεται να έχει κάτι, κάνεις έτσι, ξεκινάει η βρύση, με αυτή την αρκετά κακή φράση κολλητική κίνηση, ξεκινώσει το πρώτο επίπεδο και ξεκινάς να πλένεις τα χέρια σου. Αλλά όπως πλένεις λοιπόν τα χέρια σου, η βρύση κλείνει, γιατί έχει και αυτή η αισθητήρα. Οπότε αρχίζεις και κάνεις μια κυκλική κίνηση που σκέφτηκες για να αντιμετωπίσεις μια γιορτή στην πίνακα του, πλέκεις τα χέρια σου και τότε τη σέντη την παίρνει ένα στίχο και του λες: ξέρω τι κάνω, είμαι πληροφορικά. Από όλα αυτά που σου απαντά, πας στο επόμενο λεπτό. Πρέπει να σκουπίσεις τα χέρια σου. Και εδώ έχουμε πολλές επιλογές. Τι να πούμε πρώτα. Να πούμε αυτό το μηχάνημα με τον αισθητήρα που βγάζει τα φύλλα χαρτιού. Αυτό το σαντιστικό μικρό τρολάκι. Έχω πολλά νευρά με αυτό το οποίο κάνει και καλά ότι θέλει φίλου. Που πρέπει να πας και να του πεις «Γεια». Και αυτός σε κοιτάει και σου λέει «Ιτάλα, αυτά τα φυσικήρια, ξέρετε, έχουν δύο μορφές ζωής, θα σας περιγράψω επίσης αμέσως. Το πρώτο είναι αυτό το λυπητερό, το άσπρο, το λίγο κακομοίρικο, που συναντάς το φυσικό του περιβάλλον βασικά. Είναι να φανταστείτε κατάστρωμα σημαντικού βίου. Αυτό το άσπρο που κάποτε ήταν άσπρο, αλλά πλέον βρίσκεται κάπου ανάμεσα στις 50 αποχρώσεις του γκρι. Το οποίο έτσι όπως το κοιτάς, πας να βάλεις τα χέρια σου και είναι σαν να λέει «Έλα ρε Μίτσο, τρία έτσι είπα και πάμε». Και είσαι στα χέρια σου από κάτω και σκέφτεσαι
κοίταξε. Ξέρει πότε να σταματήσει και πού γενικά κάποια στιγμή να φύγει. Και φάζομαι αυτό και να και με τη νέα γενιά. Τον εξολοθρευτή. Τον Terminator. Ξέρετε ποιο λέω. Το μεταλλικό, τι τρελιεμένε γωνίε που διαλύσει. Αυτό που έχει όλο το μυαλό. Ψέματα. Αυτό που έχει όλη τη δύναμη, αλλά μηδέν μυαλό. Γιατί το πατά και φυσάει τόσο δυνατά, σαν τη σκούπα του από πάνω, αλλά με τη μία φορά σου αφήνει τα χέρια παπαριασμένα. Αλλά με τις δύο φορές σου καίει τελείως τη σάρκα. Και μετά έχουμε τα τρίτα. Αυτά είναι αγαπημένα μου. Τα διαστημικά. Αυτά τα καινούργια που πασκευάζει τα χέρια σου μέσα. Κάτι τέτοιο αυτά. Αυτά είναι να μ' αρέσουν αρχικά για ιδεολογικούς λόγους. Θα σας το εξηγήσω. Τα πρώτα που σας περιέγραψα πριν έχουν αυτόν τον υποβάσκο σαμισμό. Θέλουν δηλαδή να τα χαιρετάς. Θέλει να χορεύει σε αυτή τη μακαρένα που κάνει την υποκριτική ή να παρακαλάζει λίγο ζεστό αέρα. Αλλά όχι, το καινούργιο παίζει άλλη βαλίτσα. Είσαι εσύ πλέον αρχηγός. Είσαι το boss. Οπότε ήρθε η ώρα να πάρει το αίμα σου πίσω. Έτσι. Έχει πλέον το πάνω χέρι, χωρίς να βάλει το χέρι πάνω. Συγγνώμη για αυτό, αλλά μου άρεσε πάρα πολύ. Και πα λοιπόν σε αυτό, με το ύφο όλη τη καταπίεση που έχει χτίσει τόσα χρόνια, και το βλέπει, γιατί λε σαν ένα χειρουργό που ετοιμάζουν τα εργαλεία, την κάνει την εγχείρηση. Πάρε αυτά τη φτιάχνει. Και μετά από το δεύτερο level, έρχεται η ώρα της τουαλέτας. Μπαίνεις μέσα. Στο τάδε. Τώρα λες, εδώ είναι διακόπτη μου κλειστό, σε έχεις πείρα, μη ζωή στην μάθη, πολλά πράγματα να πλέον. Κάνεις ένα δικοπιστικό, μπαίνεις λίγο έτσι. Μπαίνεις στην πείρα, σε πιάνει μπίνο. Έχουμε φως. Πάρε στην τουαλέτα, και το βάζεις στο παντελόνι, να βάλει καζανάκι. Ξέρετε ποιο είναι. Και τι πα να κάνει, πολύ ωραία. Ξεκινά λοιπόν και ξεκουσκάει. Ξαφνικά, κάποια στιγμή φέρνει τα φωτά. Ο Ισοπαίδα λέει θέλω input. Το δουλί σου θέλει input. Λέει θέλω output. Το κόμμα σου λέει που πας εκεί τη φορά. Και κοιτά τον αισθητήρα και του λε: ωραία, θα κάνω αυτό έτσι που προσγειώνει τα αεροπλάνα να μου πέφτει. Είναι το κόμμα εδώ. Σε βλέπει ο αισθητήρα, ξανανοίγει το φω. Ξανακατεβαίνει το καζανάκι, συνεχίζει, χτυπάει το κινητό σου. Είναι το Facebook. Σήμερα θα βρέξει, να πάρετε ομπρέλα. Καπάκι μήνυμα από τη μάνα σου, ομπρέλα να πάρει, θα βρέξει σήμερα. Τι λε, πρέπει να το ξέρω, να πάρω ομπρέλα και έτσι όπω το γράφει, κάνει διαφήμιση. Φανταστικέ ομπρέλε που θα ζήλετε μέσα από την μητέρα σα. Προσπαθεί να διώξει τη διαφήμιση, αλλά να έχει κάνει μαντάρα. Και ξαφνικά έχει στείλει στη μάνα σου 4 λάμα και 5 μιλιτζάκι. Και έτσι όπω είσαι αυτή την ευαίσθητη στιγμή, το αισθητήρα από το αρωματικό χώρο σου έχει κλειδώσει. Σου τη βαράει στην πουλή, το κινητό σου φεύγει από το χέρι και παίρνει μέσα στη λεκάνη. Και λε, αφήρε, πουστεί όλα τελειώσανε. Και σ' ακούει το καζανάκι και τραπιέται. Το κινητό σου πλέον έχει παρέλει όλε τι πληροφορίε σου μέσα σε ένα δίκτυο από σωλήνε και σκατά. Όχι το ίδιο, ναι, τα φίλη φορά. Και το κοιτά, σαν χλωρί κάτω, ο αισθητήρα σε χάνει και τα φώτα σβήνουν.